Τι λέει ρε. Να μου λες να τραβήξω και εγώ τον εαυτό μου, δεν με τραβάει εμένα τώρα. Τι λέει ρε, μια ομορφιά είμαστε να πούμε εδώ πέρα. Καλά. Θα τα βλέπει μανούλα σου αυτά να πούμε και τρελαθεί να πούμε. Άντε πατριωτάκια, άντε, αργήσαμε σήμερα να πούμε. Αργήσαμε. Στερέω το πόδι σου πάλι έτσι. Στερέω το πόδι σου πάλι έτσι όπως το... Δεν σου είπαμε βλαστημάς. Στο είπα, δεν στο είπα. Μηχάνημα, μάλιστα. Στον ουρανό είμαστε ρε φίλε. Στον ουρανό δεν λέει τίποτα. Απόλυτο κενό από κάτω, έτσι και πέσαμε τη γάμισα. Απόλυτο κενό δεν λες τίποτα. Ας πω να βάλεις τον ανακόπτη. Εντάξει. Εντάξει, πάρε. Πάρε την γλώσσα. Νικόλα! Πού είσαι μωρέ! Πού είσαι ρε Νικολιού! Εδώ καλά είναι. Εκεί, καλά είσαι, εντάξει. Πού είσαι μωρέ! Μη λύσεις τίποτα βρε! Σε τραβάει βίντεο! Μη λύσεις τίποτα! Πάρε βήρα! Αλέξη, πώς τη βλέπεις τη δουλειά, εντάξει? Πίπα την έβγαλες σήμερα. Τέλος! Ρε Νικόλα! Δεν μ' απάντησες. Αυτό το πράγμα το κάνεις καιρό.